σύμφωνα με τις προτάσεις αυτές τις δύο, μας λέει ότι αν μια συνάρτηση F ορίζεται μόνο από τα δεξιά στο χ0, τότε θα θεωρούμε ότι αυτό το πλευρικό όριο, το πλευρικό όριο από τα αριστερά, θα είναι και το όριο της συνάρτησης στο χ0. Αν μια συνάρτηση ορίζεται μόνο από τα δεξιά, τότε αναγκαστικά θα υπάρχει μόνο το πλευρικό όριο, το δεξί πλευρικό όριο, έτσι. Αν υπάρχει λοιπόν το δεξί πλευρικό όριο, τότε αυτό θα θεωρείται και σαν όριο της συνάρτησης F. Ωραία. Απαραίτητη συνθήκη για να υπάρχει το όριο της F στο χ0, εφόσον η F ορίζεται και δεξιά και αριστερά, είναι τι? Τα δύο πλευρικά όρια να είναι ίσα. Εάν δεν υπάρχουν όμως τα δύο πλευρικά όρια και υπάρχει μόνο από τη μία μεριά ή μόνο από την άλλη, εντάξει, αυτό το μονόπλευρο όριο θα θεωρείται και όριο της F στο χ0. Είναι σαφέστατη η συνθήκη αυτή που πρέπει να ισχύει. Εντάξει, εδώ δηλαδή λέμε αν η F ορίζεται στο ανοιχτό αχ0 ένωση χ0,β και υπάρχει το όριο από αριστερά στο χ0 και είναι ίσο με το όριο της F στο χ0 από δεξιά, είναι 1, τότε καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει και το όριο της F του χ στο χ0 και είναι το 1. Και ισχύει και αντίστοιχα, δηλαδή αν υπάρχει το όριο της F στο χ0 και ορίζεται η F από δεξιά και από αριστερά, τότε και τα πλευρικά όρια θα είναι ίσα. Δύσκολο. Αυτές τις προτάσεις θα τις χρησιμοποιήσουμε εμείς για τον υπολογισμό των ορίων σε συναρτήσεις πολλαπλών τύπων. Καμία απορία? Ας υποθέσουμε ότι έχουμε μια συνάρτηση F πολλαπλού τύπου. Μια διπλού τύπου. Ας πούμε ότι η F του χ είναι η συνάρτηση χ τετράγωνο μείον 3 έχει συν 7 και η A στη χ συν 6 για χ μικρότερο στο 0 και για χ μεγαλύτερο του 0. Η συνάρτηση F έχει πεδίο ορισμού προφανώς όλο το R. Εντάξει. Έχει τον πάνω τύπο όταν το χ είναι μικρότερο ίσο του 0 και τον κάτω τύπο όταν το χ είναι αυστηρά μεγαλύτερο από το 0. Άπειρα σημεία στο πεδίο ορισμού της F. Ωραία. Άπειρα χ0. Από αυτά τα άπειρα χ0 του πεδίου ορισμού της, ένα φαίνεται καθώς γράψαμε τον τύπο της το 0. Αυτό το 0 ξεχωρίζει γιατί είναι σημείο αλλαγής τύπου. Δηλαδή πριν το 0 έχει ένα τύπο συνάρτηση, μετά το 0 έχει άλλο τύπο συνάρτηση. Πώς υπολογίζω λοιπόν τώρα το όριο της F στο χ0, το λύνει λοιπόν της F του χ τίνοντας στο χ0, όταν η συνάρτηση έχει μια τέτοια μορφή. Τα πάντα εξαρτώνται από το χ0. Για ποιο χ0 μιλάμε? Όταν το χ0 είναι ένα οποιοδήποτε σημείο του πεδίου ορισμού της, τότε πάμε κατευθείαν να υπολογίσουμε το όριο όπως έχουμε υπολογίσει προηγουμένως. Δηλαδή, υπολογίζουμε κατευθείαν το limit της F του χ τίνοντας στο χ0. Στην προκειμένη περίπτωση, επειδή η συνάρτηση είναι διπλού τύπου, έχει δύο τύπους δηλαδή, το χ0 μας θα μας καθοδηγήσει σε μία από τους δύο τύπους. Αν παραδείγματος χάρη το χ0 είναι το μείον 5, τότε η F θα έχει αυτόν εδώ το τύπο. Έτσι. Εάν παραδείγματος χάρη το χ0 είναι το 7, τότε η συνάρτησή μας θα έχει αυτόν τον τύπο κοντά στο 7. Άρα αναγκαστικά θα παίρνουμε το όριο του εκάστοτε τύπου στο αντίστοιχο χ0 κατευθείαν. Παράδειγμα, το λιμ της F του χ τίνοντας στο μείον 2. Είναι λιμ για το μείον 2 είναι αριστερά από το πάνω
τύπου λοιπόν, χ τετράγωνο μείον 3 χ συν 7, του χ τίνοντος στο μείον 2. Επειδή είναι όριο πολυνομικής συνάρτησης, κάνω κατευθείαν αντικατάσταση, δηλαδή μείον 2 στο τετράγωνο, μείον 3 επί μείον 2 συν 7. Το αποτέλεσμα βγαίνει 6 και 13 και 4, 17. Κατανοητό, υπολογίσαμε δηλαδή το όριο της F στο χ0 κατευθείαν στο χ0. Ομοίως, αν μας ζητάνε το όριο της F του χ, του χ τίνοντος στο 3. Θα υπολογίζαμε ως εξής. Το λιμ της A στη χ συν 6 του χ τίνοντος στο 3 θα μας έκανε A στην τρίτη συν 6. Δύσκολο. Σε οποιοδήποτε λοιπόν τυχαίο σημείο του πεδίου ορισμού μιας συνάντησης πολλαπλού τύπου, το όριο υπολογίζεται κατευθείαν. Στο σημείο αλλαγής τύπου της συνάντησης όμως, δεν μπορώ να το υπολογίσω κατευθείαν. Γιατί έχει άλλο τύπο η συνάρτηση από τα αριστερά και άλλο από τα δεξιά. Αν λοιπόν μου ζητάγανε το όριο της F στο 0, τότε θα έπρεπε να υπολογίσω τα δύο πλευρικά όρια. Συμπέρασμα λοιπόν. Στις συναρτήσεις πολλαπλού τύπου, αν το χ0 στο οποίο μας ζητάνε το όριο είναι ένα οποιοδήποτε τυχαίο σημείο του πεδίου ορισμού της ή εκτός του πεδίου ορισμού της, αλλά ορίζεται δεξιά και αριστερά με ένα τύπο, θα υπολογίζεται λοιπόν το όριο κατευθείαν στο χ0. Αν το χ0 όμως είναι σημείο αλλαγής τύπου της συνάρτησης, όπως αυτή εδώ την περίπτωση, τότε αναγκαστικά πρέπει να υπολογίσουμε τα δύο πλευρικά όρια. Υπολογίζουμε λοιπόν στο παράδειγμά μας το όριο της F στο 0 από αριστερά, στο 0 από τα δεξιά και ελέγχουμε αν τα δύο πλευρικά όρια είναι ίσα. Αν τυχόν τα δύο πλευρικά όρια είναι ίσα, τότε υπάρχει το όριο στο χ0 και είναι το όριο αυτό που έχουμε βρει. Αν δεν είναι ίσα, τότε δεν υπάρχει το όριο της F στο χ0. Αν γράφουμε δεν υπάρχει όριο. Άρα. Εδώ λοιπόν στο όριο στο 0 θα κάνουμε το εξής. Λιμ της F του χ, το χ τίνοντος στο 0 πριν. Στο 0 πριν, αριστερά του 0, ορίζεται η συνάντηση από τον πάνω τύπο. Χ τετράγωνο μείον 3 χ συν 7. Το χ τίνοντος στο 0 πριν μας κάνει 7. Το λιμ της F του χ, το χ τίνοντος στο 0 συν, είναι λιμ του κάτω τύπου, του A στη χ συν 6, το χ τίνοντος στο 0 συν. Εδώ μου κάνει 7. Τι παρατηρούμε? Είναι ίσα. Ότι τα δύο πλευρικά όρια είναι ίσα. Στο παράδειγμα μας έτυχε και είναι ίσα. Σε άλλο παράδειγμα μπορεί να μην είναι ίσα. Εδώ λοιπόν γράφουμε εφόσον λιμ της F του χ, το χ τίνοντος στο 0 πλην είναι ίσο με λιμ της F του χ, το χ τίνοντος στο 0 συν ίσο με 7, συμπεραίνουμε ότι υπάρχει το λιμ της F του χ, του χ τίνοντος στο 0 και είναι ίσο με 7. Αυτό λοιπόν είναι το όριο της συνάρτησης F στο σημείο αλλαγής τύπου που στην προηγουμένη περίπτωση ήταν το 0. Σε οποιοδήποτε τυχαίο σημείο πηγαίνουμε κατευθείαν στο όριο υπολογίζοντας το χ0. Στα σημεία αλλαγής τύπου αναγκαστικά παίρνουμε τα πλευρικά όρια. Αν ακόμα το χ0 είναι και άκρο διαστήματος, πάλι αναγκαστικά θα πρέπει να πάρουμε, όπως είπαμε, πλευρικό όριο. Εντάξει. Ένα πλευρικό όριο. Για παράδειγμα, αν η συνάρτηση F οριζόταν ως εξής. Και είναι ορισμένη στο ανοιχτό συνάδελφο. Εντάξει. Και μου ζητάνε το όριο της F του χ τίνοντος στο 1. Πόσο κάνει? Η συνάρτηση ορίζεται μόνο δεξιά του 1. Εδώ το πεδίο ορισμού της είναι από το 1 μέχρι το συνάδελφο. Αυτό εδώ είναι το πεδίο ορισμού της. Και μου ζητάει το όριο εδώ. Η συνάρτηση δεν μπορεί να προσεγγίσει το από τα αριστερά, μόνο από τα δεξιά.
Αναγκαστικά λοιπόν σε αυτή την περίπτωση υπολογίζω το όριο της S του Χ τίνοντας το E από τα δεξιά C και είναι το λιμ της ln του Χ συν 4 του Χ τίνοντας το SC. Δηλαδή μας κάνει ln λιμ συν 4 που μας κάνει 5. Δύσκολο. Αυτό, όπως είπαμε προηγουμένως, αν μια συνάρτηση ορίζεται μόνο δεξιά ή μόνο αριστερά, στο Χ0, τότε υπολογίζουμε το αντίστοιχο λογικό όριο και αυτό θεωρούμε ότι είναι και το όριο της F στο Χ0. Δηλαδή λέμε ότι το λιμ της F του Χ τίνοντας το E, ότι μας κάνει 5. Γράψτε. Παράδειγμα είναι.